ντοπαμίνη. Γιατί ονόμασα το κανάλι Θετική Ντοπαμίνη? Καλησπέρα σε όλους. Είμαι ο Γιάννης ο Καριανίδης, ο Θετικός, και σήμερα αποφάσισα μετά από πολλά χρόνια να σας βάλω έτσι λίγο στα δικά μου τα άδυτα και να σας πω, να σας εκμυστηρευτώ για ποιο λόγο ονόμασα το κανάλι Θετική Ντοπαμίνη, για ποιο λόγο το δημιούργησα και ποιο ήταν το έναυσμα που με οδήγησε να φτιάξω αυτό το κανάλι. Αρχικά να σας πω, όσοι από εσάς έχετε συνδεθεί τώρα και γουστάρετε αυτή τη φάτσα που βλέπετε, να κάνετε like και να εγγραφείτε στο κανάλι για να μάθετε πολλά χρήσιμα και περισσότερα πράγματα. Λοιπόν, σε αντίθεση, ή να το πω αλλιώς, εις αντίθεση με αυτά που πιστεύει ο κόσμος για τον Γιάννη, είμαι ένα πάρα πολύ διαβαστερό παιδί. Αλήθεια, είμαι. Μπορεί να έχω πίσω μου και τα βάρη, είμαι και παιδί της γυμναστικής, μ' αρέσουν τα βάρη, μ' αρέσει το ποδόσφαιρο, μ' αρέσει γενικά ο αθλητισμός, αλλά είμαι και παιδί του διαβάσματος. Και η σημερινή εκπομπή δεν αφορά μόνο το γιατί ονόμασα το κανάλι Θετική Ντοπαμίνη, αφορά, όπως βλέπετε, και κάτι άλλο. Ακριβώς δίπλα από τον τίτλο γράφω Dopamine Nation Anna Lembke. Τι, πώς, πού, πότε, γιατί. Τι είναι αυτό? Θα τα εξηγήσω σε λιγάκι. Εσείς, όπως είπα και πριν, απλά κάντε like και θα τα πω όλα. Δεν ξέρω αν μπορώ να σας δείξω κάτι από το τέτοιο, από την Amazon. Ξέρω, μπορώ να το δείξω? Όχι. Δεν μπορώ. Οκ, εντάξει. Δεν μπορώ γιατί από πίσω ακριβώς έχω αυτό που το στηρίζω. Λοιπόν, ήθελα να σας δείξω αυτό το βιβλίο της Anna Lembke, το οποίο το έχω ετοιμάσει. Δεν μπορώ να σας το δείξω επειδή στηρίζω το κινητό μου σε έτσι έναν στήλο. Οπότε απλά θα πρέπει να αρκεστώ στο να σας κάνω την σημερινή ανάλυση. Και φυσικά καλησπέρα σε όλους τους φίλους του live chat. Να ξέρετε ό,τι μου γράφετε το διαβάζω από δεξιά. Η Κύπρος έχει συνδεθεί, η Λευκοσία και οι υπόλοιποι φίλοι από την Ελλάδα. Γράψτε από πού με βλέπετε αυτή τη στιγμή. Διακοπές, υπηρετική Ελλάδα. Λοιπόν, όπως έλεγα και πριν, σε αντίθεση με αυτό που λένε κάποιοι, ότι ο Θετικός δεν διαβάζει, είμαι ένα πάρα πολύ διαβαστερό παιδί. Και πριν από λίγα χρόνια έτυχε να διαβάσω ένα βιβλίο το οποίο φέρει τον τίτλο Dopamine Nation της Anna Lembke. Ωραία. Έθνος ντοπαμίνης λοιπόν, και επιτρέψτε μου λίγο να σας διαβάσω κάτι, έτσι, από το οπισθόφυλλο του βιβλίου, το οποίο είναι εξαιρετικό, και στη συνέχεια φυσικά θα σας εξηγήσω τι με όθησε να ονομάσω το κανάλι Θετική Ντοπαμίνη. Γράφει λοιπόν η Anna Lembke τα εξής, η οποία είναι καθηγήτρια, το γράφει και η Γεωργία Ικαρά, Δόκτωρ Anna Lembke, καθηγήτρια ψυχιατρικής με ειδίκευση στην ιατρική των εξαρτήσεων. Και όχι, δεν είμαι ψυχασθενής, όχι, δεν είμαι εξαρτημένος, εκτός αν θέλετε να με πείτε εξαρτημένο ελαφρώς από την θετική ντοπαμίνη που εκλείεται κάθε φορά που κάνω εκπομπή μαζί σας. Τέλεια. Ωραίο. Αυτό το βιβλίο λοιπόν αφορά την απόλαυση, μας ενημερώνει η Anna Lembke. Αφορά επίσης τον πόνο. Το πιο σημαντικό, αφορά το πώς να βρούμε την ευαίσθητη ισορροπία μεταξύ των δύο και γιατί τώρα, αυτή την εποχή, περισσότερο από ποτέ η έβρεση ισορροπίας είναι απαραίτητη. Ζούμε σε μια εποχή άνευ προηγουμένου πρόσβασης σε ερεθίσματα υψηλής ανταμοιβής και υψηλής ντοπαμίνης μέσω σκρολ. Και όχι μόνο. Ναρκωτικά, φαγητό, ειδήσεις, τζόγος, ψώνια, παιχνίδια, μηνύματα κειμένου, text messages, sexting, Facebook, Instagramming, YouTube, tweeting. Ο αυξημένος αριθμός και η ποικιλία και η ισχύς είναι συγκλονιστικά, τα οποία παράγουν φυσικά αρνητική, θα λέγαμε, ντοπαμίνη, ή αν θέλετε αρνητική ισορροπία ντοπαμίνης στον εγκεφαλό, καθώς ξέρουμε όλοι ότι θεωρητικά δεν υπάρχει αρνητική ή θετική ντοπαμίνη. Υπάρχει μόνο υπερέκριση
εντάξει, ή υποέκριση ντοπαμίνης. Το smartphone είναι η σύγχρονη υποδερμική βελόνα. Η Άννα Λέμπκε χαρακτηρίζει το smartphone υποδερμική βελόνα που παρέχει ψηφιακή ντοπαμίνη 24/7 για μια γενιά που βασίζεται σε ψηφιακά δίκτυα. Ως εκ τούτου όλοι έχουμε γίνει ευάλωτοι στην ψυχαναγκαστική υπερκατανάλωση. Να υπενθυμίσω να κάνετε like και κοινοποίηση όσοι θέλετε μέσω social media. Στο έθνος της ντοπαμίνης λοιπόν, το οποίο ονομάζεται Dopamine Nation το βιβλίο, παιδιά, αν το βρείτε πάρτε το. Αν δεν τον βρείτε, κατεβάστε το. Η Άννα Λέμπκε, ψυχίατρος και συγγραφέας, εξερευνά τις συναρπαστικές νέες επιστημονικές ανακαλύψεις που εξηγούν γιατί η αδιάκοπη επιδίωξη απόλαυσης οδηγεί στον πόνο. Και τι πρέπει να κάνουμε γι' αυτό. Συμπυκνώνοντας την πολύπλοκη νευροεπιστήμη σε εύκολες στην κατανόηση μεταφορές, η Λέμπκε δείχνει πως η έβρεση ικανοποίησης και σύνδεσης σημαίνει και έλεγχο ταυτόχρονα της ντοπαμίνης. Οι βιωματικές εμπειρίες των ασθενών της αποτελούν το συναρπαστικό ύφασμα της αφήγησής της και σε λιγάκι θα σας πω κάποια πολύ συγκλονιστικά πράγματα σχετικά με την λεβοντόπα και σχετικά φυσικά με την ίδια την ντοπαμίνη. Οι συναρπαστικές ιστορίες τους για τον πόνο και την λύτρωση μας δίνουν σε όλους ελπίδα για τη διαχείριση της κατανάλωσής μας και τη μεταμόρφωση της ζωής μας. Στην ουσία, το έθνος της ντοπαμίνης, Dopamine Nation, δείχνει ότι το μυστικό για την έβρεση ισορροπίας είναι ο συνδυασμός της επιστήμης, της επιθυμίας με την σοφία της ανάρρωσης. Πολύ ωραία. Αυτό, αγαπητοί μου φίλες και φίλοι, είναι από το οπισθόφυλλο της ψυχιάτρου Άννα Λέμπκε. Επαναλαμβάνω πως το βιβλίο το διάβασα 2 φορές. Σας έλεγα ότι δεν είμαι ένας άνθρωπος τυχαίος. Διαβάζω συνεχώς. 2 φορές διάβασα το βιβλίο αυτό που λέγεται Dopamine Nation, έθνος ντοπαμίνης, όπου μέσα η Άννα Λέμπκε κάνει κάτι πραγματικά συγκλονιστικό. Μακάρι να είχαμε ποιότητα κόσμου στην Ελλάδα, που δεν την έχουμε. Είμαστε σάπιοι δυστυχώς, ελάχιστοι άνθρωποι αξίζουν. Μακάρι να είχαμε την ποιότητα του κόσμου στην Ελλάδα να καταλάβει αυτά που προσπαθώ πολλές φορές, ματέως, να μεταφέρω στο κοινό της Ελλάδας. Ότι, για παράδειγμα, για να είσαι ευτυχισμένος, χρειάζεται ισορροπία στην έκρηση ντοπαμίνης. Που σημαίνει, για να είσαι ευτυχισμένος αύριο το πρωί, αύριο που θα σηκωθείς, πρέπει οι ορμόνες που εκρίνει ο εγκέφαλός σου, καθημερινά, σήμερα δηλαδή, να είναι σε ισορροπία. Γεγονός που σημαίνει ότι αν σηκώνεσαι από το πρωί και σκρολάρεις, πικάρεις το σύστημα ντοπαμίνης στον εγκέφαλό σου. Αποτέλεσμα, το καταστρέφεις. Το κάνεις υπερευαίσθητο, γίνεσαι νευρικός και γίνεται εθιστικό όλο αυτό και στην ουσία σε προετοιμάζει για ουσίες, για απεριόριστες ώρες στο Netflix, απεριόριστες ώρες να μην πω τι άλλο, έτσι, καταλαβαίνετε, ειδικά οι άντρες. Εν ολίγης βλάπτεται το σύστημα το οποίο ελέγχει την επιθυμία, την ανάρρωση του εγκεφάλου και την ισορροπία φυσικά ανάμεσα στα 2 εγκεφαλικά ημισφαίρια. Έτσι, πάρα πολύ σημαντικό. Τώρα, μέσα στο βιβλίο αυτό η Λέμπκε λέει κάτι το οποίο είναι τόσο συγκλονιστικό, το οποίο με όθησε να ονομάσω το κανάλι μου θετική ντοπαμίνη. Και πραγματικά θα συγκλονιστείτε με αυτό που θα ακούσετε. Όσοι θέλετε, κάντε like και κοινοποιήστε. Λέει λοιπόν μέσα, σε κάποιο σημείο, γιατί η Αμερική. Γιατί η Αμερική. Γιατί όχι κάποια άλλη χώρα.
Εννοεί για ποιο λόγο η Αμερική έχει γίνει παγκόσμιος κολοσσός, σχεδόν στα πάντα. Γιατί? Τι είναι αυτό που της δίνει δύναμη, ξέρετε? Και έχω μείνει πραγματικά με το στόμα ανοιχτό. Λέω, αυτή η γυναίκα τι γνώσεις μεταφέρει? Λέει λοιπόν μέσα η Λέμκε ότι ο λόγος για τον οποίο οι Αμερικανοί είναι τόσο πετυχημένοι οφείλεται σε δύο παράγοντες. Δύο. Ο ένας είναι η μετανάστευση, δηλαδή η υποδοχή μεταναστών, όσο και αν δεν το πιστεύετε. Βέβαια, υπησέρχεται το ερώτημα τι ποιότητας μετανάστες. Έτσι. Και το δεύτερο, ποιο είναι? Ο εξαιρετικά φορτισμένος με θετική ντοπαμίνη εγκέφαλος των μεταναστών. Θα το ξαναπώ. Ο ιδιαίτερα φορτισμένος με ντοπαμίνη, θα το λέγαμε θετική ντοπαμίνη, εγκέφαλος των μεταναστών. Πού το βασίζει αυτό η Λέμκε? Πού βασίζει δηλαδή ότι ο μετανάστης έχει υψηλά επίπεδα ντοπαμίνης? Δεν θα το πιστέψετε. Πού βασίζεται δηλαδή το γεγονός αυτό? Ότι ο μετανάστης έχει υψηλά επίπεδα ντοπαμίνης στον εγκέφαλό του και γίνεται μια μηχανή μόχλευσης της κοινωνίας. Γιατί? Πώς? Με τι έχει να κάνει? Ξεκάθαρα πράγματα. Αλλάζεις τόπο, πρέπει να επιβιώσεις. Αλλάζεις τόπο, πρέπει να επιβιώσεις. Τι σημαίνει αυτό ουσιαστικά για τον ανθρώπινο εγκέφαλο και φυσικά κατ' επέκταση και για το ανθρώπινο σώμα? Τι σημαίνει ότι μετακόμισα? Τι σημαίνει ότι μετανάστευσα? Γιατί ο εγκέφαλος τα παίζει και τρελαίνεται όταν μετακομίζει και μεταναστεύει το σώμα από το σημείο Α στο σημείο Β? Τι πιστεύετε ότι παθαίνει? Έκρηξη ευρηματικότητας, εφευρετικότητας για λόγους επιβίωσης. Έτσι. Εκεί είναι όλο το ζουμί του γιατί η ντοπαμίνη διεγείρεται σε τόσο μεγάλο βαθμό όταν κάποιος μεταναστεύει. Ξεκάθαρα έχει να κάνει με το ένστικτο της επιβίωσης. Και θα σας πω κάτι ακόμα, το οποίο είναι επίσης συγκλονιστικό. Γιατί πίνουν και τζογάρουν τόσο πολύ οι μετανάστες και τα παιδιά τους και πολλές φορές μέχρι και τα εγγόνια τους? Προσέξτε το αυτό. Και τα εγγόνια τους. Γιατί πιστεύετε? Γιατί κάποια πράγματα καταγράφονται στο DNA. Φυσικά, μόλις καταλαγιάσει το πράγμα της μετανάστευσης, έτσι, μόλις καταλαγιάσει και πέσουν οι ορμόνες του μπαμπά και της μαμάς, τα παιδιά, τα εγγόνια, τα δυσέγγωνα έχουν πιο ισορροπημένα επίπεδα ντοπαμίνης. Τσουπ, αρχίζει σιγά σιγά και έρχεται αυτό που λένε οι Λατίνοι equilibrium. Εντάξει, έρχεται δηλαδή ισορροπία. Έλαντε όμως που οι πρώτοι μεταναστεύσαντες έχουν τόσο αυξημένα επίπεδα, λέει η Λέμκε, που αυτό τους βοηθάει να γίνονται πιο εργατικοί, πιο αποδοτικοί, πιο ευρηματικοί, πιο καλοί στις διαφημίσεις, πιο καλοί διαφημιστές,
εν ολίγης είναι σαν να λέγαμε ότι παίρνει μπρος το δεξί του ημισφαίριο. Εντάξει, δηλαδή γίνονται πιο ανταγωνιστικοί, γίνονται πιο ευρηματικοί και βρίσκουν περισσότερους τρόπους να βγάζουν χρήματα, να συλλέγουν πόρους, να βγάζουν νέες καινοτόμες ιδέες και εν ολίγης να δημιουργούν εταιρείες οι οποίες είναι κερδοφόρες. Αν έχετε λοιπόν την απορία για ποιο λόγο ονόμασα το κανάλι Θετική Ντοπαμίνη, βάσει λοιπόν των όσων σας αποκάλυψα τόση ώρα που μιλάω για αυτόν τον νευροδιαβαστή, τα πράγματα είναι πάρα πολύ απλά. Ονόμασα το κανάλι μου Θετική Ντοπαμίνη επειδή ούτε λίγο ούτε πολύ μετανάστευσα 2 φορές στη ζωή μου. Καλά. Μία από την Ελλάδα στη Γερμανία όταν ήμουνα 6 χρονών και μία από την Γερμανία στην Ελλάδα όταν ήμουνα 19 ετών. Βρέθηκα στη Δράμα στα 19 μου. Στα 22 μου βρέθηκα εν Αθήνες, στην Αθήνα. Ξανά μετανάστευση για 4 χρόνια. Από εκεί φεύγω, πόσες φορές έχουμε μετρήσει ήδη, 4η φορά και μεταναστεύω στην Θεσσαλονίκη. Εγώ το θεωρώ μετανάστευση αυτό. Γιατί κάθε φορά αφήνεις πίσω σου φαμίλια, φίλους, περιβάλλον, σχολείο, γνωστούς, στέκια, τα πάντα. 4 φορές λοιπόν μέχρι σήμερα έχω μεταναστεύσει. Οπότε αυτός είναι και ο λόγος που ουσιαστικά με όθησε να ονομάσω το κανάλι μου αυτό Θετική Ντοπαμίνη, και ο λόγος για τον οποίο, ενώ ξέρω ότι δεν υπάρχει ουσιαστικά θετική αρνητική, ο λόγος για τον οποίο όμως έβαλα το πρόσημο μπροστά θετική και κάποιοι μου λέγανε άλλαξε το, κάνω το αυτό, κάνω το εκείνο, κάνω το άλλο. Κάποιοι φίλοι μου με φωνάζουν φυσικά και negative, έτσι, κάποιοι φίλοι μου με φωνάζουν negative επειδή τα βάζω με το ψέμα του χριστιανισμού, γιατί ψέμα είναι. Αλλιώς έγιναν τα πράγματα, αλλιώς μας τα έμαθαν. Negative λοιπόν με φωνάζουν. Εγώ τους λέω ότι εγώ δεν είμαι negative. Έτσι. Άνθρωπος που είναι negative δεν σου σκάει αυτό το χαμόγελο. Και μάλιστα άνθρωπος που τον λες negative δεν έχει εδώ πέρα από το πολύ χαμόγελο αυτά εδώ. Τα βλέπετε αυτά? Πώς τα λένε αυτά? Έτσι. Δείγμα ότι γελάω πολύ στη ζωή μου και είμαι όντως ο θετικός, ότι είμαι positive, ότι δεν είμαι αρνητικός. Δηλαδή δεν πήρα τυχαία αυτό το όνομα. Εντάξει, δεν έβαλα τυχαία αυτό το όνομα. Ούτε στο κανάλι, ούτε στον εαυτό μου, και φυσικά, αν μπορώ καλά να θυμηθώ, ο συνδρομητής που πρώτος με ονόμασε θετικό και μου απευθύνθηκε και μου είπε θετικέ, είναι ένας φίλος του καναλιού, ο οποίος τον θυμάμαι πολλές φορές, έχουμε γράψει μηνύματα, ο οποίος φέρει το ψευδόνυμο, μην το αλλάξεις, φέρει το ψευδόνυμο Nick Will, και δεν ξέρω φυσικά αν τύχει να παρακολουθεί ή βλέπει και τώρα αυτήν την εκπομπή. Ο Nick Will, έτσι λέγεται, είναι ο άνθρωπος που βλέποντας το όνομα και το κανάλι, ας πούμε, Θετική Ντοπαμίνη, έτσι, προφανώς σκέφτηκε, και θα πω και μπράβο του προς μαγκιά του, ότι το να με πει θετικέ και θετικό ήταν πολύ πιο πιασάρικο. Και για να σου πω την αλήθεια, ούτε καν εγώ το σκέφτηκα αρχικά. Εγώ δηλαδή στην αρχή που το ξεκίνησα αυτό, δεν το είχα σκεφτεί. Να βγάλω, ας πούμε, τον εαυτό μου, ξέρεις, να πω ψευδόνυμο, ο θετικός. Nickname, ας πούμε. Ούτε καν. Έτσι, ούτε καν το nickname. Οπότε βλέπετε, αλληλεπίδραση με το κοινό. Αυτός είναι ο λόγος που ονόμασα το κανάλι λοιπόν Θετική Ντοπαμίνη. Όλα αυτά από ένα βιβλίο που διάβασα της Άννα Λέμκε, Dopamine Nation, το οποίο προτείνω να το βρείτε και να το διαβάσετε. Περιγράφει μέσα συγκλονιστικές μαρτυρίες ανθρώπων οι οποίοι κόντεψαν να καταστραφούν.
επειδή έπαιρναν λεβοντόπα ενώ δεν έπρεπε να πάρουν. Εντάξει. Καλησπέρα και σε όλους τους φίλους του live chat, τον Χρήστο, τη Γεωργία, τη Μαργαρίτα, τον Αντώνη, έτσι, τη Ρουσκάκη φυσικά που είστε μέσα, Λίμπρα, τον Κόρακα και τον Αρβανίτη και όλους τους υπόλοιπους φίλους που έχουν γράψει και πιο πάνω, Γεωργία, ο Αντώνης, ο Φραγκουλάκης και ούτω καθεξής. Πάρα πολλοί φίλοι σήμερα μέσα. Είμαι σίγουρος πως σας ενδιαφέρει να μάθετε τι σημαίνει θετική ντοπαμίνη, γιατί το ονόμασα έτσι. Ουσιαστικά, αν το δούμε λίγο έτσι αντικειμενικά, δεν υπάρχει θετική ή αρνητική ντοπαμίνη. Αυτό είναι σίγουρο. Δεν υπάρχει. Δεν υπάρχει. Υπάρχει όμως κάτι άλλο. Πριν κλείσω, προσέξτε το. Υπάρχει κάτι άλλο. Το πώς θα χρησιμοποιήσεις την έκρηση ντοπαμίνης του εγκεφάλου σου ή την υπερέκριση λόγω π.χ. μετανάστευσης είναι καθαρά δικό σου θέμα. Προσέξτε, δικό σου θέμα. Θα το ξαναπώ γιατί είναι πάρα πολύ σημαντικό. Ό,τι είναι σημαντικό το λέω πάντα 2 φορές. Το πώς θα διαχειριστείς την έκρηση ντοπαμίνης ή την υπερέκριση λόγω μετανάστευσης είναι δικό σου θέμα. Δικό σου, αποκλειστικά. Αυτό σημαίνει ότι εσύ κρατάς στα χέρια σου το Holy Grail. Εντάξει, το San Graal. Εσύ. Από σένα εξαρτάται τι θα κάνεις με τον εγκέφαλό σου, με τις ορμόνες σου και με τους νευροδιαβαστές σου. Θα τους χρησιμοποιήσεις για να γίνεις καλλιτέχνης ή θα αρχίσεις να βαράς αλκοόλ. Θα τους χρησιμοποιήσεις για να τραγουδάς, να γράφεις στίχους ή για να βαράς βελονιές. Θα χρησιμοποιήσεις την ντοπαμίνη για να γίνεις ένας δημιουργός, να κάνεις ένα κανάλι, να γράψεις ένα βιβλίο ή θα πηγαίνεις και θα ξημεροβραδιάζεις στα play center, στα κίνο, στα ΟΠΑΠ και ούτω καθεξής, στα στοιχήματα, στο τζόγο. Επίσης, αυτήν την έκρηση θα τη χρησιμοποιήσεις για να ανοίξεις ένα εργοστάσιο, μια βιοτεχνία, έτσι, μια επιχείρηση για να ταΐσεις και κόσμο και να γίνεις ένα σωστό αφεντικό ή θα γίνεις ένας μη πω. Και το μόνο που θα σε νοιάζει όλη την ημέρα είναι να μπαινοβγαίνεις στα κόκκινα λαμπάκια με τις ωραίες καλήγραμμες Μολδαβές, Ρωσίδες, Ουκρανές, αν έχει Ουκρανές. Πλέον δεν ξέρω αν έχει. Λοιπόν, τι από τα δύο θα κάνεις? Τι από τα δύο θα κάνεις? Ποια οδό θα επιλέξεις? Αυτό είναι κάτι το οποίο είναι καθαρά στο δικό σου το χέρι. Καθαρά. Για να σας αποκαλύψω κάτι ακόμα, τελευταίο, πριν κλείσω, μπόνους για όσους μείνατε μέχρι το τέλος και μένετε μέχρι το τέλος, έτσι, γύρω στο 19 με 20 που περνούσα πάρα πολύ δύσκολα, μου δόθηκε και εμένα η επιλογή να επιλέξω. Θα αφήσω τον εαυτό μου να καταστραφεί, να πέσω στα τάρταρα ή θα επιτρέψω στον εαυτό μου να κάνω αυτό που λέει και ο Batman, rise, εντάξει, να ανέβω και να μην επιτρέψω το ξεπεσμό μου, το πέσιμό μου και την καταστροφή μου. Δεν χρειάζεται να σας πω ότι φυσικά επέλεξα να μην επιτρέψω στον εαυτό μου να πέσει, να καταστραφεί. Έδωσα χείρα βοηθείας στον εαυτό μου, προσέξτε, μόνος μου. Έχει σημασία αυτό. Έχει πολύ μεγάλη σημασία αυτό. Μόνος μου. Εντάξει. Γι' αυτό και είμαι τόσο περήφανος που σήμερα το κανάλι λέγεται Θετική Ντοπαμίνη. Έχει, δεν έχει, 55.000. Έχει συνδρομητές, περίπου 54 και κάτι.
και συνεχίζω να διαβάζω καθημερινά 2-3 ώρες. Χθες διάβασα περίπου 7 ή 8 ώρες, κάπου εκεί μέσα. Ένα βιβλίο για τους εσέους, εντάξει, κάπου εκεί μέσα. 7-8 ώρες. Γι' αυτό και με βλέπετε πως τα μάτια μου πολλές φορές τσούζουν και τα ανοιγοκλίνω με δύναμη. Επειδή διαβάζω πάρα πολύ. Γιατί σε αντίθεση με αυτά που πιστεύουν για μένα τα χριστιανά, σε αντίθεση με αυτά που πιστεύουν για μένα, εντάξει, εγώ ξημεροβραδιάζω πάνω στα βιβλία. Άσχετα αν το στυλ μου και η μαγιά μου και ο τρόπος με τον οποίο μιλάω δεν τους αρέσει κάποιους και τους θυμίζει Αλ Καπόνε. Αυτό είναι δικό τους πρόβλημα. Εντάξει, αυτό είναι δικό τους πρόβλημα. Έχει να κάνει με αυτούς. Όχι με μένα. Εγώ ξέρω πάρα πολύ καλά και ποιος είμαι και το κοινό μου. Το κοινό μου που πλέον βλέπετε ότι ό,τι βίντεο και να ανεβάσω, όχι επειδή δεν είναι καθαρά θέμα μόνο συμπάθειας, είναι και ότι θέμα πίστης από ένα σημείο και μετά. Με εμπιστεύονται, πίστης, με εμπιστεύονται, με πιστεύουν σε αυτό που κάνω. Εντάξει, δεν με θεωρούν δηλαδή υποκριτή, ψεύτη, αλαζόνα και ούτω καθεξής. Ξέρουν ότι αυτό που παίρνουν είναι αληθινό. Εντάξει. Αυτά είχα να σας πω. Αυτός ήταν ο λόγος για τον οποίο ονόμασα το κανάλι Θετική Ντοπαμίνη. Όσοι από εσάς θέλετε μπορείτε να κάνετε like ή να γίνετε συνδρομητές email στο κανάλι. Φυσικά μπορείτε κάτω από το βίντεο στα σχόλια να μου γράψετε τη γνώμη σας και για το κανάλι μου και για την ντοπαμίνη και γενικά για οτιδήποτε σας απασχολεί. Και εγώ φυσικά όπως πάντα θα περιμένω για να τα διαβάσω. Μία επενθύμηση, χθες ανέβασα τρεις εκπομπές για το χριστιανισμό. 3. Η μία πιο τρελή από την άλλη, πιο ισχυρή, πιο τέλεια, πιο γαμάτη από την άλλη. Και σας προτρέπω να πάτε να τις δείτε. Η μία έχει το όνομα, τον τίτλο «Εξομολογήσου αμαρτωλό τέκνο του σατανά». Είναι λίγο έτσι ψήλο σατυρικό, αλλά εκπομπή είναι δύναμή της. Η άλλη εκπομπή είναι «Ξέρετε πόσοι άνθρωποι ήταν το Χριστό αναστημένο». Εντάξει, ή αλλιώς πίστευε και μια έρευνα. Και η άλλη εκπομπή είναι «Το φως θα συντρίψει τους εχθρούς του ελληνισμού», όπου σε αυτή την εκπομπή δίνω μαρτυρία ότι η Εκκλησία δεν ήταν ποτέ τόσο παντοδύναμη όσο μας λέγανε. Έγινε σταδιακά και μετά από πολλές εκατοντάδες χρόνια. Η μία εκπομπή πιο ωραία από την άλλη. Λοιπόν, σας εύχομαι καλή Κυριακή. Να είστε όλοι καλά που μπήκατε στο live και στο live chat φυσικά και μου γράψετε τα σχόλιά σας. Θα σας περιμένω σε επόμενες εκπομπές. Η σημερινή έγινε από το κινητό. Κάποιες άλλες φυσικά γίνονται από τον υπολογιστή ανάλογα τη σπουδαιότητα που έχει μια εκπομπή ή όχι. Να είστε όλοι καλά και υπενθύμηση, θα με βρείτε και στο Facebook. Κάτω στην περιγραφή υπάρχει link, εντάξει, για να με βρείτε στο Facebook ή στην ομάδα μας στο Facebook. Είναι εύκολη, Θετική Ντοπαμίνη, η οποία μέχρι στιγμής έχει γύρω στα 790 κάπου εκεί πέρα μέλη και ευελπιστώ σύντομα αυτά τα 790 πώς είναι να γίνουν πολύ περισσότεροι, εντάξει, για να μπορείτε να παίρνετε και από εκεί ειδοποίηση για τα βίντεο που ανεβαίνουν. Εντάξει, όπως λέει και η Ελευθερία, την ευχή μου από την καρδιά μου, το ίδιο ισχύει και από μένα. Εντάξει, να είστε όλοι καλά. Καλή Κυριακή, καλή ξεκούραση και φυσικά καλό υπόλοιπο καλοκαιριού να έχετε. Τουλάχιστον μέχρι να βγει ο Αύγουστος. Γεια σας.